Είμαι Cool Star. Fortnite επίσης η Τότος. Είμαι Game κάνει Snipe. Εκεί είμαι ο Τότος PCC, γαμάει και πρώτος. Είμαι ο Τότος PCC Player. Season 1. Εκεί είμαι Μάγκας. Σας γαμάω Sniper. Μαρίνα PCC Νίκος. Τότος PCC. Σαβούλης Μποτάκης. Τότος Player. Μας έχει με Sniper, μας έχει και ένα Βιέννα. Είναι πρώτος. Δεν μπορούμε να τον νικήσουμε, το βρίζουμε και φωνάζουμε. Δεν μπορούμε να τον νικήσουμε. Είμαστε χαμένοι. PCC Rack Attack. Fortnite είμαι Cool Star. Γαμάω του Snipe το Σαβούλη. Δεν μπορεί να με νικήσει, είναι χαμένος. Παίζω rank μαζί με το Φαρού. Νίκος Χόλο. Γαμάω το Σαβούλη. Παίζω rank, ανεβαίνω rank. Δεν μπορεί κανείς να με νικήσει. Fortnite Player, Season 1, PCC Νίκος. Τα μάτια μου είναι κόκκινο, το κύριο το Fortnite, το PlayStation. Δεν κοιμάμαι 3 μήνες. Θέλω μπλε ρούχα από το Fortnite. Είμαι πρώτος στο Fortnite Party Pass αυτή τη season. Πλέον αμορός Σαβούλης. Ζητάει λεφτά. Όποιος θέλει να πει να με ζητήσει, μη πάει Snipe το κεφάλι.